Όταν πήγα στην Αγγλία για να κάνω μεταπτυχιακό, είχα ένα μικρό άγχος στην αρχή, γιατί σκεφτόμουν το πορτφόλιο μου θα είναι αντάξιο σε αυτό των φοιτητών των άλλων σχολών από τα διάφορα μέρη του κόσμου. Και κάτι που αντιλήφθηκα πολύ γρήγορα είναι ότι όχι μόνο ήταν αντάξιο, γιατί ήταν οι εργασίες και τα brief πολύ σωστά δομημένα από τη σχολή, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι είχα μάθει να σκέφτομαι το γιατί πίσω από τα πράγματα και όχι απλά να κρίνω το design με εφήμερα κριτήρια που τη μία μέρα μπορεί να είναι καλό, αλλά σε 2 χρόνια να έχει παλιώσει. Οπότε αυτό νομίζω ήταν το πιο σημαντικό που μου προσέφερε η Βακαλόρ. Αυτό που θυμάμαι πολύ είναι ένα από τα πρώτα μαθήματα του Μιχάλη Γεωργίου, που μπήκαμε στην αίθουσα και λέει «Ωραία, βάλτε τις εργασίες σας στον τοίχο». Και ήμασταν όλοι «Δεν νομίζω». Και αυτό όμως ήταν πολύ ωραίο, παρόλο που στην αρχή σε τρομάζει. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία, διότι είχες ξαφνικά 60 μάτια να κοιτάζουν την εργασία σου και να λένε τη γνώμη τους σε αυτό. Οπότε μου έμαθε αυτή η διαδικασία να ενσωματώνω την αυτοκριτική αλλά και την κριτική της δουλειάς μου την ώρα που σχεδιάζω και όχι στο τέλος. Και ήξερες ότι όταν και τα 60 μάτια έχουν συμφωνήσει, τότε σημαίνει ότι έχεις κάνει κάτι καλό. Οπότε αυτό ήταν ένα από τα πράγματα που θυμάμαι πολύ. Και το άλλο που θυμάμαι ήταν το μάθημα συσκευασίας της Κατερίνας και του Βασίλη. Και θυμάμαι που πάντα μας πηγαίνανε ένα βήμα παραπέρα από αυτό που ξέρουμε και από αυτό που γνωρίζουμε. Και πολύ χαρακτηριστικά θυμάμαι που έπρεπε να διαλέξω θέμα για την πτυχιακή μου εργασία και ήθελα να κάνω κάτι με τα παιδιά, γιατί ασχολούμουν αρκετά με αυτόν τον τομέα. Και μου λένε καλύτερα να ασχοληθείς με κάτι που δεν το γνωρίζεις τόσο καλά, γιατί θα μπορείς να το δεις με μια πιο κριτική ματιά. Και ήταν καλό γιατί έμαθα να φεύγω λίγο από αυτά που ξέρω και να πειραματίζομαι με καινούργια πράγματα που εν τέλει σου δίνουν ένα πιο δυνατό αποτέλεσμα. Νομίζω σε 2 βασικά πράγματα. Το πρώτο είναι η αξία που δίνει στους ανθρώπους. Είτε αυτοί είναι οι καθηγητές της με την τρομερή εμπειρία τους, κατεξιωμένοι στο χώρο τους, πολλές γνώσεις, επίκαιρες, αλλά και στους φοιτητές της με την αγάπη και την προσοχή που δίνει σε έναν από αυτούς για να εξελιχθούν στη διάρκεια της φοιτησής τους στη σχολή. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό κομμάτι για μένα είναι ότι είναι πάντα επίκαιροι, αναγνωρίζοντας το παρελθόν, μελετώντας πολύ καλά το παρόν και τις ανάγκες του και προβλέποντας το μέλλον και δίνοντας εφόδια στους φοιτητές για να το αντικρίσουν φεύγοντας από εδώ.